Σουπερίνια! Έχω όρεξη για τρελό πείραμα. Να ανακατέψουμε χρώματα, να φτιάξουμε ουράνιο τόξο, θέλεις? Θέλω! Τέλεια! Πάμε! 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 Λοιπόν, θα χρειαστούμε 7 πλαστικά ποτήρια άδεια, χρώματα ζαχαροπλαστικής, κίτρινο, κόκκινο, μπλε, χαρτί κουζίνας και νεράκι. Λοιπόν, από τα 7 ποτήρια μας θέλω να γεμίσουμε το ποτήρι νούμερο 1, το ποτήρι νούμερο 3, το ποτήρι νούμερο 5 και το ποτήρι νούμερο 7. Ξέρεις μέχρι πού? Μέχρι 3/4, δηλαδή εδώ, λίγο πιο κάτω από γεμάτο. Πάμε να τα γεμίσουμε νεράκι. Λοιπόν, παίρνουμε νερό, όπως είπαμε, και γεμίζουμε 1, το νούμερο 3, 5 και 7. Ωραία, πάμε παρακάτω. Και τώρα που γεμίσαμε με νερό τα ποτήρια, παίρνουμε το κόκκινο χρωματάκι και βάζουμε 5 σταγόνες στο πρώτο ποτήρι και 5 στο τελευταίο. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε στο τελευταίο και μετά ανακατεύουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Λέω να βάλω λίγες σταγόνες ακόμα. Και δεν βάζεις. Ωραία. Θέλω να γίνει πιο έντονο κόκκινο, ρε παιδί μου, κατάλαβες? Κατάλαβα. Λοιπόν, άρα 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τι λες? Αμέ. Εντάξει, ή να βάλω κι άλλο? Ωραίο είναι. Ωραία. Ήρθε η ώρα για το κίτρινο χρώμα. Πάμε λοιπόν στο τρίτο ποτήρι και τώρα θα βάλουμε σίγουρα 10 σταγόνες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε για ανακάτεμα. Wow! Τέλειο. Τέλειο το κίτρινο, πάρα πολύ έντονο. Λοιπόν, θα ανακατέψω καλά γιατί πρέπει να διαλυθεί όλο το χρώμα. Και τι έχει μείνει? Τι? Το μπλε, βρε. Πού θα το βάλουμε, νομίζεις, το μπλε? Στο ποτήρι νούμερο 5. 1, 2, 3, 4, 5, σωστά. Στο τελευταίο ποτήρι, λοιπόν, που έχει μέσα νερό. Πάμε να ανακατέψουμε. Πάμε. Ωραία. Και ξέρεις τι τώρα? Κοίτα να δεις τι θα γίνει. Τώρα εδώ πέρα ουσιαστικά έχουμε φτιάξει 3 χρώματα. Κόκκινο, κίτρινο και μπλε. Ξέρεις πόσα χρώματα θα δημιουργηθούν? Έχουμε 1, 2, 3 και θα έχουμε 4, 5, 6. 6. Χωρίς να βάλουμε άλλο χρώμα ζαχαροπλαστικής θα γίνει. Και πώς θα γίνει αυτό? Είναι το πείραμα που κάνουμε. Θα το καταλάβεις στην πορεία. Κάνε λίγο υπομονή. Προχωράμε παρακάτω. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το χαρτί κουζίνα στο απορροφητικό και τι κάνουμε? Το διπλώνω μία στη μέση και άλλη μία. Ξανά στη μέση. Okay. Να φτιάξουμε ένα τέτοιο σχήμα. Και τώρα θέλω να έρθεις κοντά στα ποτήρια για να δεις τι θα ξεκινήσει να γίνεται. Έρχομαι. Βάζω λοιπόν το χαρτί το πρώτο μέσα στο ποτήρι που έχει την κόκκινη μπογιά και καταλήγει στο δεύτερο. Δες εδώ τι γίνεται. Βλέπεις που απορροφάει το νερό? Ναι. Ξαναδιπλώνω λοιπόν το χαρτί μου έτσι όπως δίπλωσα και το πρώτο και βάζω τώρα χαρτί στο κίτρινο ποτήρι. Ναι. Και στο άδειο ποτήρι, να ενωθεί δηλαδή με το άλλο. Το βλέπεις εδώ, κοίτα. Το βλέπω. Κοίτα, ήδη το απορροφάει και κοίτα βλέπεις που είναι χρωματιστό. Προχωράει, ναι. Αυτό συμβαίνει γιατί βάλαμε χρώμα μέσα στο νερό. Μάλιστα. Προχωράω εγώ παρακάτω, κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή διπλώνω το χαρτάκι μου στη μέση και μετά ξανά στη μέση. Και βάζω τώρα κίτρινο,
με άδειο. Έτσι θα τα κάνουμε όλα δηλαδή, δεν είναι τίποτα. Ωραία. Και κάνω ξανά το ίδιο. Και τώρα βάζω στο μπλε με το άδειο. Καλά, στο μπλε θα φανεί πολύ έντονο αυτό που κάνουμε. Δες το. Κοίτα. Wow. Ωραία. Το ίδιο πράγμα. Από το μπλε ποτήρι στο άδειο ποτήρι τώρα. Εδώ ακριβώς. Και τελευταίο χαρτάκι που θα καταλήξει Στο κόκκινο. ωραία. Κόκκινο λοιπόν με άδειο. Και τώρα είναι η ώρα που περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Θέλω ήδη να βλέπεις και να παρατηρείς ότι κάθε χαρτάκι που απορροφάει το νερό το χρωματισμένο έχει την τάση να το οδηγήσει στο άδειο. Και αυτό γίνεται αντίστοιχα από όλα τα χρώματα. Και τώρα έχω κάποιες ερωτήσεις. Πώς νομίζεις ότι μεταφέρεται το νερό από το ένα ποτήρι στο άλλο ποτήρι? Για σκέψου λίγο. Από το απορροφητικό χαρτί. Ναι, αλλά γιατί? Δεν ξέρω. Άκου. Το απορροφητικό χαρτί έχει μέσα του ίνες. Αυτές οι ίνες είναι που βοηθάνε να μεταφέρεται το νερό. Έχουν ανάμεσα τους κάποια κενά και από εκεί το νερό σαν να σκαρφαλώνει επάνω και μεταφέρεται στο διπλανό ποτήρι. Κατανοητό? Αχα. Ωραία. Τώρα έχω κι άλλη μία ερώτηση. Και η ερώτησή μου είναι: θυμάσαι ότι εμείς τα ποτήρια που είχαν μέσα νερό τα χρωματίσαμε? Σωστά? Ναι. Ωραία. Τι νομίζεις ότι θα συμβεί εφόσον το ποτήρι νούμερο 1 μεταφέρει στο ποτήρι νούμερο 2 το νερό που είναι κόκκινο και το ποτήρι νούμερο 3 μεταφέρει στο ποτήρι νούμερο 2 το νερό που είναι κίτρινο? Άρα στο ποτήρι νούμερο 2 πάνε δύο χρώματα, το κόκκινο και το κίτρινο. Τι νομίζεις θα συμβεί? Δεν ξέρω, θα ενωθούν τα χρώματα. Και όταν ενώνονται τα χρώματα, μήπως δημιουργούν κάποια καινούρια χρώματα? Αμέ. Μπορείς να μαντέψεις, ας πούμε, το κόκκινο με το κίτρινο, τι συνδυασμό θα κάνουνε? Πορτοκαλί. Ναι! Το ποτήρι νούμερο 3 είναι κίτρινο, το ποτήρι νούμερο 5 είναι μπλε. Άρα μεταφέρουμε στο κενό ποτήρι κίτρινο και μπλε. Τι χρώμα μπορεί να βγάλει το κίτρινο μαζί με το μπλε? Πράσινο. Ναι! Και τελευταίο ποτήρι. Το ποτήρι μας είναι μπλε, το νούμερο 5, και το νούμερο 7 είναι κόκκινο. Μπλε και κόκκινο. Μοβ. Ναι! Η μπλούζα σου. Ναι! Πάμε να τα δούμε. Αμέ. Ωραία. Και τώρα που πέρασε η ώρα, για να πάμε να δούμε αν μαντέψαμε σωστά. Κόκκινο και κίτρινο μας έδωσε πορτοκαλί. Κίτρινο και μπλε μας έδωσε πράσινο και μπλε και κόκκινο μας έδωσε μοβ. Κοίτα ένα ουράνιο τόξο φτιαγμένο από ποτήρια και χαρτί. Και μην ξεχάσεις να γίνεις συνδρομητής στο κανάλι μας. Τι περιμένεις?